Γιώργος και σήμερα ξεκινάμε πρώτο επεισόδιο One Diamond χωρίς κανέναν, δυστυχώς. Και ναι, δεν θέλω να μου κάνει κόλπα δίκτυο. Και είναι και βράδυ. Fuck. Μαμωτό. Μπα, σταμάτα. Και ο μπαμπάς μου εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, γαμώτο, ποντίκι μου κάνεις νούμερα. Λοιπόν, αυτό είναι το προσωρινό μου σπίτι, εντάξει. Το διόρθωσα λίγο από την προηγούμενη φορά που κάναμε βίντεο. Και έχω να κάνω μέρες βίντεο. Και γιατί φωνάζω τόσο πολύ. Λοιπόν, σώμα λίγο Rotten Flesh. Ωραία, αυτά είναι αρκετό. Βασικά ας φάμε κι άλλο, γιατί δεν βλέπω να κρατάει πολύ το Rotten Flesh. Όπα, αυτό δεν το θέλω να το κάνω. Και μπορεί να λαγκάρει λίγο, συγγνώμη. Πάντως να ξέρετε, από τα Χριστούγεννα θα πάρω κάποιο καινούργιο υπολογιστή, λογικά. Τίποτα. Παιδιά μη, δεν το πας. Να ανησυχείτε. Τώρα, λογικά μπορώ να σταματήσω το record και μόλις γίνει ναι, να κάνω pause. Μισό λεπτό τότε. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Έχασα. Και μισό λεπτάκι, παιδιά. Το κερατό μου. Το δικό. Πού μου έβγαλε? Ναι, ξέρω βασικά πως πόνο, ρε. Ωραία. Σκάσε ζόμπι. Ναι, μόλις τώρα που πήγα να ξεκινήσω. Έλα ρε μαλακίσμε. Έλα ρε μα. Καλύτερα αυτό να πεθάνω τώρα. Τουλάχιστον έχουμε τα level μας. Όχι, δεν τα έχουμε. Τουλάχιστον έχουμε τα λίγα levels που μας απομείναν. Τέλος πάντων, σήμερα θα πάμε για mining, γιατί δεν έχω τίποτα από iron, βλέπετε τι υλικά έχω. Και ετοιμαζόμαστε να πάμε για mining. Οπότε αργά ή γρήγορα πρέπει να βρούμε ένα mine. Τώρα θα μπορούσα να σταματήσω πάλι το βίντεο και να βρω ένα mine, αλλά ήταν βράδυ, σκοτάδι και δεν έψαξα. Τώρα λογικά εδώ πέρα δεν θέλω να ξανασταματήσω το βίντεο, γιατί είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, ασχολεί. Μπα, ας προχωρήσουμε. Θα βρούμε κάτι το καλό, τέλος πάντων. Και γιατί μίλησα σαν βλάκας? Κοτά της. Έλα. Νόμιζα ότι μην πετάτε. Λοιπόν, τώρα όχι, τίποτα μαλακίες. Συγγνώμη για τις εκφράσεις μου που κάνω όλες ώρες. Μπα, πάτα. Ναι, εντάξει, τίποτα. Σαν ότι λέω μερικές φορές, εντάξει, τίποτα. Γαμώτο, είπε όλος μπαλέναν να με βοηθήσει να πάμε για mine στο πουθενά. Γαμώτο lag μου. Βλέπετε τι εννοώ. Δεν φταίει μόνο το lag, φταίει και το κολοπόντικο που έχω. Και τώρα θα σταματήσω και το βίντεο για να πάω να αλλάξω ποντίκι. Εντάξει, συγγνώμη κιόλας. Θα πάω να αλλάξω ποντίκι, οπότε τα λέμε σε λίγο. Συνεχίζουμε και πήρα ένα ποντίκι της προκοπής και ελπίζω να μην βραδιάσει λίγο, γιατί εντάξει δεν άργησα. Αυτά τα κόψω γιατί είναι καλά για δύο πράγματα. Γαμώτο. Έλα, γαμώτο. Είδατε πόσο lag έκανε τώρα? Πρώτη φορά μου κάνει τόσο lag. Έχω να κάνει τόσο lag από τότε πήγαινε σε κάτι server περίεργους. Θα ξεκινήσουμε σε games παιχνίδια, γιατί εντάξει θέλω να κάνουμε, γιατί είναι πιο ωραία από το Skywars, πιστεύω. Είναι ωραία. Οκ. Έλα. Γαμώτο. Λοιπόν, αν δεν βρω... αν δεν βρω mine... θα ευχαριστώ. Όχι, θα ευχαριστώ. Είμαι λίγο όχι συναχωμένος ακριβώς.
λίγο μπουκωμένος και πολλά και ο λεγός μου. Οπότε ήταν λίγο δύσκολο να κάνω record, αλλά πιο φίλο. Μάλλον είναι που άλλαξα τα edition και πάλι γι' αυτό. Καλά. Το που άλλαξα λαρισάκι. Μέρος για να πάω για mine. Λίγο iron να βρω, λίγο iron θέλω. Σήμερα το πρώτο βήμα είναι το πρώτο επεισόδιο του server. Εγώ θέλω ουσιαστικά ο server να τον φτάσω μέχρι τον δράκο και λίγο παραπάνω, μέχρι καλά wither, καλά τέτοιο. Όπα, και δράκο καλά. Τώρα ακούω νομίζω. Ναι, τώρα ακούω. Λοιπόν, έχει κάποιο πρόβλημα το ακουστικό τώρα, αλλά δεν βρίσκω το άλλο. Fuck. Γαμπάω το. Μισό βλαμπουλάκα ρε. Ωραία. Και πρέπει να χάθηκα από το spawn, έτσι. Πλάκα θα έχει. Λοιπόν παιδιά, λέω να το σταματήσω και να πάω να ψάξω για κανένα mine. Οπότε, βασικά, χέστε το, πάμε για έτσι όπως είναι. Γιατί άμα τα σταματήσω συνέχεια θα έχω 50 αρχεία από τέτοια και το βίντεο το ανεβάζω και σήμερα. Σήμερα μπορώ να ανεβάσω κι άλλο με LOL, αλλά και πάλι δεν ξέρω αν ανεβάσω. Έχω όρεξη, αλλά ναι. Όρισε, κάτι βρήκαμε. Τουλάχιστον. Θα μας δώσει και level. Επίσης σκέφτομαι να αρχίσω καλά live stream, όχι στο Twitch TV που σκάλουν κάποιοι YouTubers. Εγώ θέλω να ξεκινήσω για YouTube και μετά βλέπουμε για Twitch TV. Ωραία, φίλε, ζέστη. Τι θες ηλίθιο πρόβατο. Ας το πω και το μαλλί του. Είμαστε κακοί άνθρωποι. Όχι, καλοί είμαστε. Γαμώτο. Δεν βρίσκω τίποτα. Επίσης δεν βρίσκω το spawn, έτσι. Το έχω χαθεί, λογικό. Τουλάχιστον ας βρούμε το mine και μετά βλέπουμε για το spawn. Να χτίσουμε καλά άλλο σπίτι. Τουλάχιστον το βρήκα, εντάξει. Να από πάνω του. Αλλά εμείς θα πάμε να ψάξουμε από πάνω για καλά mine. Ας ελπίσουμε πως θα έχει, που δεν το νομίζω, αλλά κάτι θα έχει. Και συγγνώμη για τη φωνή μου λίγο, που είναι λίγο περί. Και να λες και κλαίω από... λες και είμαι μωρό και κλαίω, όχι. Ή έχω κλάψει, όχι, δεν είναι. Ωραία. Πες μου ότι δεν πες μου ότι δεν. Θα με ευχαριστήσω πάρα πολύ αυτό. Όχι ρε πούστη. Όχι ρε πούστη. Κάτι έχει. Ωραία φίλε, κάτι έχει. Ας το τουλάχιστον πως δεν. Έλα, πρώτο. Μοτολάρι. Μπορούμε να βρούμε να κάτι εδώ. Κάποιο σερβερ. Στη πλάκα κάνεις τώρα. Ένα mine. Και τώρα μισό λεπτό. Στο
στο σερβερ. Γαμώ. Και κάνουμε καινούριο record. Ωραία. Συγγνώμη γιατί... Μπαμπά. Δεν είναι υπολογιστή, αλλά έχει ένα πρόβλημα. Καταλάβατε. Και μετά δω τα πουλάκι. Μόλις ήμασταν με αυτό το βίντεο. Φοβερό πράγμα. Είναι το φέλτο επεισόδιο του Wonder. Ακόμα και πιο φέλτο από τα πρώτα επεισόδια. Δεν βρίσκουμε κάτι της προκοπής. Ορίστε τώρα, ανοιχτώνει. Και δεν έχω κάποιο κωδικό για να το διορθώσω αυτό κατά. Λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά. Για. Πες. Πλάκα θα έχει να έχει από κάτω. Mine. Λοιπόν. Σπάσε. Λοιπόν, μισό. Όλα λύνονται. Ωραία. Όχι δεν λύνονται. Μαλακία. Λοιπόν. Ωραία. Έλα, σπάσε. Και εσύ. Κάμισα τα, δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, πάμε πίσω στο spawn. Ναι, δεν έχει. Που φέρω το κάνω πάλι rip το map. Δεν έχει τίποτα. Αν και μου άρεσε αυτό το map λίγο. Βέβαια το προηγούμενο ήταν πιο κατήχε. Πλάκα θα έχει spawn. Πλάκα, όχι. Δεν ξέρω τα λόγια. Για όσους τώρα και δεν το ξέρει. Κάνεις έτσι. Πλάκα κάνεις. Ότι μου τώρα του δεν το τι Λογής το κλάδο καινούριο κλαδάω, όχι πια κλαδάω, κλάδο. Ωραία, δεν έχουμε φάει, έτσι. Μπράβο Γιώργο. Έβγαινε. Να κακάν. Αυτό δεν γίνεται. Αυτό ούτε spawner να ήτανε. Γεια σας, καλή μου games. Και βασικά στην αρχή είπα γεια σας φίλοι το games, έτσι. Ή όχι, γεια σας ο Γιώργος. Ο Jorby Gamer. Θέλω να το όνομα του YouTuber. Όχι για να κάνω πως να δείξω ότι κοίτα είμαι καλός φουπός. Θέλω να μην λέω το όνομα μου το κανονικό. Θέλω να εξηγήσω τέλος πάντων ότι είμαι YouTuber και gamer YouTuber, γιατί μου fuck my life. Και δεν έπρεπε να το πω ξανά αυτό, το έχω ξαναπεί. Ωραία, την κάτσαμε. Τώρα είναι που την κάτσαμε. Και δεν τρέχω όμως, μαλακισμένο ας πούμε. Fuck. Έτσι μου έρχεται να το βάλω στο peaceful, αλλά δεν γίνεται τώρα. Πάμε κάτω. Λοιπόν παιδιά, το σημερινό επεισόδιο δεν είναι mining.
Τρέχα, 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 τρέχα. Αχ, τρέχα. Ωραία, πήγαμε. Τουλάχιστον βγήκαμε στο spawn. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο που ήταν failed. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Βασικά, ναι, μετά ακολουθεί μάλλον LOL. Να δούμε, θα τα πάμε και εκεί καλά. Τώρα θα μου πείτε. Ορίστε. Το καλό το παιδί. Σκάσε. Ωρε! Ω μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Όχι. Κλείσε! Όχι ρε. Και εδώ δεν έχει zombie village. Έχει μόνο village εδώ και δεν το ήξερα. Έχουμε village. Όχι, δεν κατεβαίνω κάτω. Ωραία φίλε, τρέμει όλο το πόδι μου. Θα πάω στην νευρικότητα. Λοιπόν, τρέχω κατευθείαν. Παφ. Έλα ρε μαλάκα, ακόμα μέσα είναι. Έλα. Λοιπόν, συγγνώμη παιδιά για το σημερινό record. Λογικά θα είναι τα επεισόδια πριν το κανονικό. Και τώρα έχει glitch έτσι. Και άλλο glitch. Τι καλό με Minecraft. Αλλά και πάλι σ' αγαπώ Minecraft. Όσο πιο χάλια πώς με γνωρίζεις. Έτσι. Κάντε ό,τι θέλετε, αλλά δεν θα σας αφήσω να πείτε σαν. Λοιπόν, και πάλι, ευχαριστώ που ήρθατε. Έχω ευχαριστώ. Βλέπουμε. Λοιπόν, τώρα στο επόμενο μου βίντεο. Μόντα, γεια σου. Κονσερημένο. Για κάποιο αφήγη. Αυτό το record. Ναι, και θα λέω την one φορά τουλάχιστον είδατε λίγο που θα κάνω το map γιατί είναι μακία το map. Οπότε, τα λέμε την επόμενη. Γεια σας. Βασικά, γεια σας. Γεια σας φίλοι των Games, είμαι ο Γιώργος και το προηγούμενο record που έκανα ήταν με το πρώτο επεισόδιο Gold Diamond που ήταν failed. Δεν πειράζει όμως. Πιστεύω σας άρεσε η νέα εικόνα που θα ξεκινήσω για μικρογραφία της σειράς. Τέλος πάντων, ήθελα να μιλήσω λίγο για τον ήχο που ακούγεται περίεργο και στο προηγούμενο μου record του Gold Diamond ακουγότανε. Φταίει λίγο το μικρόφωνο που χοντρένει έτσι στη φωνή μου και τώρα δηλαδή μπορεί να ακούγεται λίγο έτσι χοντρή, να ακούγεται κάπως. Καταλάβατε. Δεν φταίω εγώ γι' αυτό, δεν το κάνω για να γελάσει ή κάτι τέτοιο. Φταίει το μικρόφωνο. Δηλαδή και τώρα μπορεί να το ακούτε αυτό το πράγμα. Αν με καταλαβαίνετε. Λοιπόν, και γι' αυτό θέλω να μην νομίζετε ότι είναι κάτι αυτό. Εντάξει. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Και ναι, ελπίζω να μην έχω. Άμα έχω και αυτά με τις φορές χοντροφωνάρα και τέτοια, θα το διορθώσω πιστεύω. Κάπως θα το διορθώσω. Μπορεί και όχι δηλαδή. Αλλά αυτό να το ξέρετε τουλάχιστον ότι δεν το κάνω για πλάκα ή το κάνω για να γελάσετε. Το ίδιο το record. Λοιπόν, αλλά και να γελάσετε, καλό για εσάς θα είναι. Οπότε ναι, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο το οποίο δεν βγήκε καλό. Σήμερα λογικά θα έχουμε κι άλλο βίντεο που θα το ετοιμάσω σε λίγο. Γιατί ανεβάζοντας αυτό θα φτιάχνω το άλλο. Οπότε τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.